2006. Παγκόσμια αγορά, παγκόσμια οικονομία, βασανιστήρια, εκμετάλλευση, μετανάστες και παιδική πορνεία. Παιδική πορνεία μες στον καπιταλισμό. Δεν είναι αγκάθι αλλά φίλε φυσικό επακόλουθο. Έτσι λύση δεν βρίσκεται μες σε φιλανθρωπίες, αλλά σε μετοπική συγκρούση με τις εξουσίες. Παγκόσμια αγορά και διεθνής οικονομία, εκμετάλλευση, βασανιστήρια, παιδική πορνεία. Το πατριαρχικό μοντέλο πρέπει να πλασάρει για να μπορέσει η κάλυψη να έχει σε ό,τι κάνει. Το lifestyle υποστάζει να γαμάμε συνεχώς και η γυναίκα έχει γίνει σεξουαλικός μηχανισμός. Ψυχούλες 5 χρόνων να πνίγονται στο αίμα, γιατί κάποιοι ερεθίζονται με το παιδικό βλέμμα. Παιδική πορνεία, παγκόσμια οικονομία, μικρά παιδιά μαστίζονται από την ανεργία. Παγκόσμια αγορά και διεθνής οικονομία, γυναίκες ξεψυχάν από ναρκωτικά και βία. Παιδική πορνεία, παγκόσμια οικονομία, μικρά παιδιά μαστίζονται από την ανεργία. Παγκόσμια αγορά και διεθνής οικονομία, γυναίκες ξεψυχάν από ναρκωτικά και βία. Ψευτοδίπολα του τύπου μη αρρώσει καθαρός. Ψευτοδίπολα του τύπου πολιτισμένος βάρβαρος. Δημιουργούν στο μετανάστη αίσθημα ανασφάλειας και τσιγκλίνεται στο σπίτι του απαξιώνοντας. Η γυναίκα μετανάστρια πέφτει μες στην πορνεία, γιατί δεν μπορεί να ενσωματωθεί στην κοινωνία. Δημοκράτες φυλακίζουν κράτη, βοηθούν και τα κόμματα με ενέσεις φιλανθρωπίας καταστέλουν. Είδα μικρά γελούδια με σώματα ματωμένα, χαμένα, παρατημένα και βασανισμένα. Λάβεις πως λειτουργούν οι κρατικοί μηχανισμοί. Δεν υπάρχουν μέσα φύλακες, μπατσί, δικαστικοί. Παιδική πορνεία, παγκόσμια οικονομία, μικρά παιδιά μαστίζονται από την ανεργία. Παγκόσμια αγορά και διεθνής οικονομία, γυναίκες ξεψυχάν από ναρκωτικά και βία. Παιδική πορνεία, παγκόσμια οικονομία, μικρά παιδιά μαστίζονται από την ανεργία. Παγκόσμια αγορά και διεθνής οικονομία, γυναίκες ξεψυχάν από ναρκωτικά και βία. Τα επίσημα στοιχεία αναφέρουν ότι 20.000 μετανάστριες στην Ελλάδα ζουν υπό το καθεστώς της καταναγκαστικής πορνείας, ενώ κάθε χρόνο οι αυτοκτονίες είναι δεκάδες. Παγκόσμια, αθώες ψυχές γίνονται θύματα εκμετάλλευσης από καπιταλόσκυλα. Ο καπιταλισμός δεν μεταρρυθμίζεται, ο καπιταλισμός ανατρέπεται.